Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο δημοσιογράφος Γιώργος Ρωμαίος, ο οποίος έχει διατελέσει ευρωβουλευτής, βουλευτής και υπουργός, είναι ο σημερινός καλεσμένος μας, ο οποίος εξιστορεί και ιστορεί. Ο Γιώργος Ρωμαίος γεννήθηκε στην Κέρκυρα. Σπουδάζει στην Ανωτάτη Σχολή Οικονομικών και Εμπορικών Επιστημών. Από το 1960 δημοσιογραφεί στην εφημερίδα «Το Βήμα», της οποίας διατελεί αρχισυντάκτης και διευθυντής. Διακρίνεται για το ρεπορτάζ που ακολούθησε τη δολοφονία Λαμπράκη. Αποκαλύπτει τη δράση παρακρατικών οργανώσεων στη Θεσσαλονίκη. Επιχούντας μετέχει στην αντιδικτατορική οργάνωση ΠΑΚ. Συλλαμβάνεται. Από το 1976 έως το 1978 αντιπρόεδρος στην Ένωση Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών. Το 1981 ορίζεται πρόεδρος στην ΕΡΤ. Εκλέγεται ευρωβουλευτής με το ΠΑΣΟΚ το 1984 και το 1989 και βουλευτής Αθηνών το 1996. Ορίζεται υφυπουργός και υπουργός αναπληρωτής εθνικής οικονομίας, καθώς και εξωτερικών, όπως και υπουργός δημοσίας τάξης επί κυβερνήσεων Ανδρέα Παπανδρέου και Κωνσταντίνου Σιμίδη. Το 2004 ορκίζεται υπηρεσιακός υπουργός τύπου. Αρχίσατε, κύριε Ρωμαίο, την δημοσιογραφική σας σταδιοδρομία στη δεκαετία του 60, μια δεκαετία πολλαπλώς σημαντική και σημαδιακή, θα μπορούσαμε να πούμε. Ναι, πράγματι είναι σημαντική και σημαδιακή, όχι μόνο πολιτικά, αλλά και γενικότερα για τη χώρα. Πολλά γεγονότα συνέβησαν σε αυτή τη δεκαετία που σημάδεψαν τα χρόνια, τα μετέπειτα και τα σημερινά. Τότε είχαμε και τον σχηματισμό της Ένωσης Κέντρου, από ένα χώρο ο οποίος διέθετε κόμματα και κομματίδια. Και πολλούς αρχηγούς. Θα έλεγα ότι η δεκαετία ιστορικά, η δεκαετία του 60, αρχίζει το 1958. Όταν η ΕΔΑ, το Κομμουνιστικό Κόμμα τότε ήταν εκτός νόμου, όπως θυμάστε. Η ΕΔΑ ήταν το κόμμα το οποίο συγκέντρωνε και τους κομμουνιστές και αριστερούς. Στις εκλογές λοιπόν του 1958 τα κόμματα του κέντρου, το κέντρο γενικά ήταν διασπασμένο και η ΕΔΑ πέτυχε μια πολύ μεγάλη εκλογική νίκη και έγινε αξιωματική αντιπολίτευση. Αυτό το γεγονός αποτέλεσε αφετηρία όλων των μελλοντικών εξελίξεων. Επομένως, η απόφαση όλων των δυνάμεων του κέντρου, μικρών, μεγάλων κομμάτων, ηγετών, επίδοξων ηγετών, να συγκροτηθούν σε ένα ενιαίο κόμμα και να δημιουργήσουν την Ένωση Κέντρου, αυτή η απόφαση είχε αφετηρία αυτό το γεγονός. Ήταν προκειμένου να επιβιώσει αυτή η παράταξη ή παραλλήλως και αυτό που λέμε εξωθεσμικοί παράγοντες είχαν θορυβηθεί από το γεγονός ότι λιγότερο από 10 χρόνια μετά τη λήξη του εμφυλίου εμφανιζόταν η αριστερά να έχει το 1/4 των μελών του Κοινοβουλίου. Θα συμφωνήσω ότι σε αυτή την απόφαση συνέβαλαν εξωθεσμικοί παράγοντες και θα έλεγα ότι υπήρξε και μια επιθυμία, ας πούμε, και των Αμερικανών που είχαν τότε αρχίσει να παίζουν ένα αποφασιστικό ρόλο στα εσωτερικά πράγματα της χώρας. Έβλεπαν δηλαδή την ανάγκη να συγκροτηθεί ένα μεγάλο κόμμα στο χώρο του κέντρου
για να περιοριστεί η δύναμη της ΕΔΑ. Ένα σημείο όπου υπάρχουν διαφωνίες προσώπων τα οποία διαδραμάτισαν τότε ρόλο είναι κατά πόσον οι εκλογές του 61, του Οκτωβρίου του 61, ήταν πράγματι εκλογές βίας και νοθείας. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι ακόμη και τώρα, αλλά και μετά από λίγα μέρες, λίγο καιρό μετά τις εκλογές του 61, υπάρχουν σοβαροί παρατηρητές, πολιτικοί, δημοσιογράφοι, οι οποίοι να αμφισβητούν ότι ασκήθηκε βία και νοθεία. Πιστεύω ότι αυτό είναι ένα γεγονός απόλυτα βεβαιωμένο. Αυτό το οποίο ήταν συγκεχημένο τουλάχιστον το πρώτο καιρό είναι ποια άσκησαν τη βία και νοθεία, ποια συμμετοχή είχε τότε ο Καραμανλής που ήταν πρωθυπουργός ή γενικά η πολιτική, το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό ήταν το ερωτηματικό το πρώτο καιρό. Αλλά το ότι ασκήθηκε βία και νοθεία είναι ένα γεγονός το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί πια από κανένα. Έχουν κυκλοφορήσει πάρα πολλά στοιχεία και άλλωστε ομολογήθηκε ακόμη και από τους ίδιους τους πρωταγωνιστές και σχεδιαστές αυτής της βίας και νοθείας, και η ιστορία πλέον έχει αποδείξει ότι η βία και νοθεία ήταν ένας κρίκος της συνωμοσίας που είχαν ξεκινήσει η μικρή χούντα, να την πούμε, από το 1956 και 1958. Διότι οι ρίζες της δικτατορίας, γιατί να ξεκινήσουμε έτσι, οι ρίζες ξεκινάνε από το 1956-1958. Ιδιαίτερα από το 1958. Εκτός η ΕΔΑ, αυτή η μεγάλη νίκη της ΕΔΑ, πυροδότησε ακόμη περισσότερο έντονα την αντικομμουνιστική νοοτροπία, η οποία είχε καλλιεργηθεί δικαιολογημένα μέχρι ενός σημείου μετά το τέλος του εμφυλίου πολέμου. Βλέπουμε λοιπόν ότι στη βία και νοθεία εφαρμόστηκε ένα σχέδιο, το περίφημο σχέδιο Περικλής, αποδεδειγμένο. Αυτό το σχέδιο καταρτίστηκε μέσα στο στρατό με γραμματέα της επιτροπής του Παπαδόπουλου. Επομένως, η βία και νοθεία δεν είναι απλά ένα αποδεδειγμένο γεγονός, αλλά είναι, επαναλαμβάνω, και είναι πολύ σημαντικό, και ένας κρίκος στην αλυσίδα, η οποία τελικά αλυσόδεσε το ελληνικό λαό στις 21 Απριλίου. Ο ανένδοτος αγώνας, ο οποίος κηρύχθηκε από τον Γεώργιο Παπανδρέου, εξέφραζε όλο το χώρο ή υπήρχαν και διαφορετικές προσεγγίσεις? Είναι γεγονός ότι το βράδυ εκείνο, που λίγο πολύ το έζησα μέσα στο βήμα, το βράδυ εκείνο των εκλογών, υπήρξε ένα σοκ στην Ένωση. Δεν περίμενε αυτό το αποτέλεσμα. Πρέπει να ομολογήσω ότι ο συγχωρεμένος, ο αείμνηστος μάλλον, Γιώργος Παπανδρέου και κάποιοι συνεργάτες του, έβλεπαν, υπήρχαν από πριν στοιχεία ότι ασκείτο μια βία. Η νοθεία δεν ήταν ακόμη αποδεδειγμένη, αλλά για τη βία ήταν. Υπήρχαν πολλά στοιχεία. Ήταν η εποχή που υπήρχαν τα τέα που κυνηγούσαν στα χωριά, ιδιαίτερα στα χωριά. Ήταν πάρα πολύ εύκολο να ασκηθεί η βία, όχι τόσο μέσα στα αστικά κέντρα. Είχαν τότε την αφέλεια να πιστεύουν ότι η βία θα ασκείται κυρίως εναντίον των ψηφοφόρων της ΕΔΑ και επομένως αυτοί ως προοδευτικοί με την ευρεία έννοια θα ψήφισαν την ασκία τους. Όμως τους διέφυγε κάτι που έχει συμβεί πολλές φορές, ότι αυτός ο οποίος υφίσταται και υποκύπτει στη βία για να είναι ήσυχος, στηρίζει αυτόν που την ασκεί την βία. Βιαστή του. Λοιπόν,
Υπήρξε ένα σοκ και υπήρξε και πολύ μεγάλοι προβληματισμοί το βράδυ εκείνο μέσα στο Καστρί που συγκεντρώθηκαν όλα τα στελέχη πώς θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί. Βεβαίως υπήρχαν πράγματι δύο πτέρυγες, εκείνη η οποία υποστήριζε ότι δεν θα πρέπει να αναγνωριστεί το αποτέλεσμα των εκλογών και να καταγγελθεί ως προϊόν βίας και νοθείας. Υπήρχαν και οι συντηρητικότεροι, οι οποίοι είπαν ότι δεν θα πρέπει να φτάσουμε σε αυτή την καταγγελία για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα, να μην δημιουργηθεί οξύτητα. Είναι περίεργο ότι μεταξύ εκείνων που ήταν ένθερμοι υποστηρικτές της κήρυξης του ανεδότου ήταν ο Σοφοκλής Βενιζέλος. Είναι ένα ερωτηματικό γιατί το έκανε. Και είναι ερωτηματικό διότι στη συνέχεια διακομωδούσε λίγο τον ανέδοτο. Να σημειώσουμε εδώ ότι η Ένωση Κέντρου δεν ήταν μια ομοιογενής παράταξη ιδεολογικά. Υπήρχαν πολλές τάσεις. Όχι καταρχήν οργανωμένες, πολλές τάσεις. Συντηρητικοί ήταν οι περισσότεροι. Δεν ήθελαν λοιπόν να υπάρξουν συγκρούσεις και εντάσεις. Μάλιστα υπήρξε και παρέμβαση τότε των Αμερικανών, του Στέρν, όταν ήταν στέλεχος της πρεσβείας μετέπειτα πρεσβευτής. Ναι. Ο οποίος τηλεφώνησε τα ξημερώματα μετά τις εκλογές στον Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος εφαίρετο ότι πρωτοστατούσε στην κήρυξη του ανεδότου. Για να του πει ότι το αποτέλεσμα είναι πολύ ευνοϊκό, διότι έχουμε μια εθνική κυβέρνηση και μια εθνική αντιπολίτευση. Και βέβαια με τους όρους της εποχής εκείνης, η Ένωση Κέντρου ήταν εθνική σε εισαγωγικά έστω, όπως αντιπολίτευση και σε σύγκριση με την ΕΔΑ, που ήταν αξιωματική αντιπολίτευση μέχρι το 1961. Όμως τα στοιχεία που έρχονταν από την επομένη των εκλογών ήταν τόσο προκλητικά και είχε αρχίσει πλέον από τον ίδιο πια, από τους ίδιους οπαδούς της Ένωσης Κέντρου να υπάρχουν αντιδράσεις και που θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο πια και για τον Γιώργο Παπανδρέου, που ήταν σόφρον και συντηρητικός παρά τις λεκτικές πολλές φορές, ας πούμε, τον ανάγκασε να κηρύξει αυτό τον λεγόμενο ανέδοτο αγώνα. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής βεβαίως το να εμφανίζεται ως νοθευτής και βιαστής της λαϊκής βούλησης δεν θα αισθανόταν ιδιαίτερα ευτυχής. Μήπως εκεί μπορούμε να αναζητήσουμε ως αίτια μία προσπάθεια την οποία κατέβαλε να προχωρήσει σε αναθεώρηση ορισμένων διατάξεων του συντάγματος, να αρχίσει μία διαδικασία κλονισμού της ευάρμοστης σχέσης που είχε με τα ανάκτορα. Να σας πω, βεβαίως δεν ένιωθε πολύ ωραία. Και να σας αφηγηθώ ένα περιστατικό. Είναι 1963, εκλογές του Νοεμβρίου 1963. Εγώ, ως απεσταλμένος του Βήματος και των Νέων, συνοδεύω τον Καραμαλή στην προεκλογική του περιοδία. Είμαστε σε ένα σκάφος στον Κολογοτρώνη, τότε θυμάμαι, και κατεβαίναμε από την Αλεξανδρούπολη στη Μυτιλήνη. Ήταν καιρός καλός, σχεδόν φθινοπορεινός. Βρισκόμουν στην Κουπαστή, ήταν περίπου βράδυ, είχε και φεγγάρι και χάζευα τη θάλασσα. Βγαίνει ο Καραμαλής έξω και μου πιάνει συζήτηση και κάποια στιγμή μου λέει, για μου πες, μου λέει, πιστεύεις αυτά που λέει ο αρχηγός σου για τη βία και νοθεία? Και λέω, κύριε Πρόεδρε, λέω, το πιστεύω, αλλά δεν πρόλαβα να προχωρήσω. Και με πιάνει από το πέτο, με σπρώχνει πάνω στην Κουπαστή, πήγαμε λίγο κάτω, βγήκε από μέσα από το σαλόνι ο Καμβίσης, ο Καγκελάρης και άλλοι και τον συγκρατήσανε. Ήταν πράγματι εξοργισμένος. Το αλλά που ήθελα να πω, και το λέω και τώρα, είναι ότι προσωπικά δεν είχε ανάμειξη. Αν υπάρχει μια ευθύνη του Καραμαλή, πολιτική, και θα έρθω στο ερώτημά σας. Ευθύνη του Καραμαλή είναι ότι δεν μπόρεσε, δεν τόλμησε, είναι ένα ερώτημα, να ελέγξει τα στεγανά του
του κράτους και να αφήσει το παρακράτος. Ένα μεγάλο λάθος το οποίο έκανε ο Καραμαλής, κατά την δική μου άποψη, είναι το 1900, αμέσως μετά τις εκλογές του 1958, όταν η Ελλάδα έγινε αξιωματική αντιπολίτευση. Κάλεσε στο σπίτι, στην Κηφισιάκου που έμενε το καλοκαίρι, μια ομάδα σοφών, γιατί από τότε άρχισαν να δημιουργούνται επιτροπές σοφών. Τώρα, πώς σοφοί είναι όλοι αυτοί, μας περιπτώσει, θα δείξει. Προκειμένου να μελετήσουν, να συγκροτήσει μια άτυπη επιτροπή, για να μελετήσουν πώς θα αντιμετωπιστεί θεωρητικά και πολιτικά ο κομμουνισμός. Είχε αρχίσει να ανησυχεί. Όχι μόνο αυτός, όλοι τότε να ανησυχούν. Σε αυτή την επιτροπή είχε κληθεί ο κ. Κωνσταντόπουλος, ο Σάββας Κωνσταντόπουλος. Ο Σάββας Κωνσταντόπουλος ήταν και ο θεωρητικός, όπως θυμάστε, της δικτατορίας. Ο Σάββας Κωνσταντόπουλος πήγε μαζί του το χέρι του Παπαδόπουλου και έμεινε σε αυτή την επιτροπή ο Παπαδόπουλος. Μάλιστα, στην επιτροπή μετήχε και ο Άγγελος Προκοπίου, καθηγητής του Πολυτεχνείου, ο οποίος όταν τέλειωσε η σύσκεψη λέει αυτός ο αξιωματικός έχει πολύ μυαλό, κάποια μέρα θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο. Αυτό είναι μια πτυχή που δείχνει ότι ο Καραμαλής δεν είχε τολμήσει μέχρι το 1961, δεν είχε τολμήσει να έρθει σε ρήξη με το παρακράτος. Κατανοώ τη δυσκολία του ή την ατολμία του τα πρώτα χρόνια, όταν ανέλαβε πρωθυπουργός. Ήταν ακόμη τα απόνερα, να το πούμε, του εμφυλίου κτλ. Αλλά το 60-61 μετά άρχισε να αντιλαμβάνεται, όταν ήρθε σε πρώτη ρήξη με τα Ανάκτορα για το ταξίδι στο Λονδίνο. Εκεί άρχισε, η πρώτη ρήξη του Καραμαλή δεν ήταν τόσο με το παρακράτος όσο ήταν με τα Ανάκτορα. Δεν τα πηγαίνανε καλά. Σε κάποιο χρονικό σημείο, σε αυτή την εξέλιξη των γεγονότων, 23 Μαΐου του 1963 έχουμε την δολοφονία Λαμπράκη, που αποτελεί, ως φαίνεται, μία εκδήλωση αυτού το οποίο περιγράψατε ήδη, δηλαδή του παρακράτους, όπου εσείς στέλνεστε από το Βήμα στη Θεσσαλονίκη για επιτόπιο ρεπορτάζ. Τι αντιληφθήκατε φτάνοντας στην λεγόμενη συμπρωτεύουσα? Την επόμενη μέρα, την επόμενη μέρα που έφτασε εκεί, κατάλαβα ότι υπάρχει ένα κράτος και ένα παρακράτος που επιδιώκουν με κάθε τρόπο να πνίξουν αυτή την υπόθεση, να την εμφανίσουν ως τροχαίο και όχι ως οργανωμένη δολοφονία. Αυτή είναι η πρώτη, η άμεση εκτίμηση. Το μεν παρακράτος, διότι όπως αποδείχθηκε πολύ γρήγορα είχε άμεση συμμετοχή, το δε κράτος, δηλαδή η κυβέρνηση, έκανε ό,τι κάνουν, θα έλεγα, όλες οι κυβερνήσεις. Προσπαθούν κάθε τι δύσκολο και σοβαρό και αρνητικό που συμβαίνει στις ημέρες τους να αποποιηθούν τις ευθύνες ή να μπορέσουν να το περιορίσουν, να το κρύψουν. Αυτό είναι μια πάγια τακτική άλλωστε. Ή να το αναθέσουν κατά κάποιο τρόπο στη δικαιοσύνη. Γι' αυτό υποτίθεται ότι επικεφαλής των ανακρίσεων ήταν τότε εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Κόλλιας. Όχι, πριν φτάσουμε εκεί, πριν φτάσουμε, να σας πω τώρα έτσι πολύ σύντομη, διότι αυτή η υπόθεση Λαμπράκη, αυτή η δολοφονία Λαμπράκη, το τρίκυκλο της Χούντας, όπως μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε, είναι πράγματι ένα σημαντικό γεγονός. Ένα σημαντικό γεγονός γιατί δεν ήταν απλώς ένας άλλος κρίκος της συνωμοσίας της Χούντας, αλλά διότι είχε ως αποτέλεσμα να αναγκαστεί ο Καραμαλής να φύγει από την Ελλάδα. Δεν έφυγε με ένα μέσος, αλλά δεν είναι συνδεδεμένη η αποχώρησή του μετά τις εκλογές του 1963 με αυτή. Ήταν και στόχος ο Καραμαλής αυτή. Και ο Καραμαλής πιστεύω ότι ήταν στόχος αυτής της συνωμοσίας.
πώς ξεκίνησε. Στο Υπουργείο Προεδρίας Κυβερνήσεως είχε συσταθεί η περίφημη υπηρεσία πληροφοριών υπό το στρατηγό Γογούση. Βασικός πυρήνας, εγκέφαλος σε αυτή την υπηρεσία ήταν ο Γεωργαλάς. Ο Γεωργαλάς, ο οποίος είχε γεννηθεί και είχε ζήσει στο λεγόμενο τότε σιδηρού παραπέτασμα, όταν γύρισε στην Ελλάδα, προσελήφθη στο Γενικό Επιτελείο Στρατού ως προπαγανδιστής του αντικομμουνισμού. Είχε την εμπειρία του κομμουνισμού. Ο Σοβιετολόγος. Ο περίφημος Σοβιετολόγος. Και βρέθηκε εκεί. Αυτή η υπηρεσία πληροφοριών, με βάση επίσημα έγγραφα, τα οποία μπόρεσα εγώ να βρω στη Θεσσαλονίκη και είχα δημοσιεύσει τότε στο Βήμα, είχε αναλάβει τις περίφημες αντισυγκεντρώσεις. Δηλαδή, σε κάθε περίπτωση που υπήρχαν συγκεντρώσεις αριστερών, δημοκρατικών, δημιουργείται μία αντισυγκέντρωση παρακρατικών. Υπήρχαν πλήθος τέτοιες παρακρατικές οργανώσεις διαφόρων, με διάφορους τίτλους κτλ., οι οποίες χρηματοδοτούνται από αυτή την υπηρεσία, είχαν ταυτότητες, είχαν και την περίφημη Καρφίτσα λίγο πριν από τη δολοφονία του Λαμπράκη, όταν επισκέφθηκε τη Θεσσαλονίκη ο Ντεγκόλ. Αυτοί είχαν επιστρατευτεί για να ενισχύσουν την αστυνομία και φορούσαν εδώ μια καρφίτσα για να τους αναγνωρίζουν οι αστυνομικοί, γι' αυτό ονομάστηκε η οργάνωση Καρφίτσα. Αυτή λοιπόν η οργάνωση, αυτή η υπηρεσία είχε αναλάβει αυτή την ιστορία. Η δολοφονία του Λαμπράκη έγινε κατά βάση σε ένα κλίμα που δημιούργησε η αντισυγκέντρωση. Ο Λαμπράκης μιλούσε σε μια αίθουσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κάτω στον δρόμο είχαν συγκεντρωθεί όλοι αυτοί οι παρακράτικοι, οι οποίοι αποδοκίμαζαν και δημιούργησαν το κατάλληλο κλίμα για να περάσει το τρίκυκλο και να χτυπήσει τον Λαμπράκη. Και θα δούμε πρόσωπα που έπαιξαν ρόλο, όπως ο Χολέβας, ο τότε Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, που έπαιξε σημαντικό ρόλο. Το αυτοκίνητό του χρησιμοποιήθηκε, δεν μπορούμε να πούμε τώρα σε πολλές λεπτομέρειες, ήταν μετά υπουργός της Χούντας. Και η ατυχία τότε, εκεί ήθελα να κρατήσω, γιατί αναφέρεται τον Κόλια, η ατυχία τους τότε σε εισαγωγικά είναι ότι η ανάκριση ανατέθηκε στον ανακριτή της υπηρεσίας, τον Χρήστο Σαρτζετάκη, ο οποίος ήταν απλά ένας άτεκτος δικαστής, ο οποίος δεν εδέχεται παρεμβάσεις και είχε αποφασίσει να βγάλει πέρα την υπόθεση. Σε συνεργασία, γιατί αυτό έχει ιστορικά ίσως έχει υποβαθμιστεί, με τον αείμνηστο εισαγγελέα Παπαντονίου. Παπαντονίου, σωστό, σωστή είναι. Ναι. Σωστή. Δηλαδή, όχι, δεν ήταν μόνο, συνέπεσε εκείνη την εποχή στη Θεσσαλονίκη ο Μέσσαρτ Ζετάκης, ο Παπαντονίου, ο Δελαπόρτας, ο εισαγγελέας Εφετών, ο Μπούτης και ο εισαγγελέας, αυτοί οι τρεις εισαγγελίες και ο Σαρτζετάκης να είναι προοδευτικοί, ο Σαρτζετάκης να είναι ένας άτεκτος δικαστής. Υπηρεσιακός δηλαδή. Υπηρεσιακός, καθαρά υπηρεσιακός. Οι άλλοι να είναι προοδευτικοί. Και επομένως να μην μπορέσει ο Κόλιας, ο οποίος προσπάθησε με κάθε τρόπο να παρέμβει για να περιορίσει, να κλείσει τον φάκελο γρήγορα στο τροχαίο, δεν μπόρεσε. Ο Κόλιας έπαιξε σημαντικό ρόλο, θα τον δούμε και πρώτο πρωθυπουργό της Χούντας. Ο Καραμανλής, βέβαια, ο Γεώργιος Παπανδρέου τον κατηγόρησε βαρύτατα επί ηθική αυτουργία, έτσι. Ναι. Κοιτάξτε, ήταν ένας χαρακτηρισμός υπερβολικός. Πολιτικά είχε, τουλάχιστον τις πρώτες μέρες, είχε μια έννοια. Βέβαια, ηθικός αυτουργός στην άμεση αυτή, σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να το... Παραλαμβάνω, η πολιτική ευθύνη του Καραμανλή, όχι μόνο για το συγκεκριμένο, αλλά για όλα, είναι ότι άφησε να αναπτυχθεί αυτός ο παρακρατικός μηχανισμός, ο οποίος μπόρεσε να παίξει αυτό το ρόλο που είδαμε και στο θέμα και στη βία και στην οθεία και στην υπόθεση Λαμπράκη, και θα το βρούμε και συνέχεια στο Ασπίδα, στα Ιουλιανά, θα τον βρίσκουμε συνεχώς μπροστά μας. Αυτό, σε όλα δηλαδή τα γεγονότα που σημάδεψαν αυτή τη δεκαετία και μετά, θα βρούμε αυτό τον παρακρατικό μηχανισμό από πρόσωπα τα οποία βρισκόταν πάντοτε σε θέσεις κλειδιά και κανένας δεν τα πείρασε. Θα μπορούσε να υποστηριχθεί, κύριε Ρωμαίο, ότι
η παραίτηση του Καραμαλή και της κυβερνήσεώς του και η αντικατάστασή του από μια καθαρός αυλική επιλογή στο πρόσωπο του Παναγιώτη Πιπινέλη είχε ως αιτία την δολοφονία Λαμπράκη και ως αφορμή την διαφωνία του με το στέμμα όσον αφορά την πραγματοποίηση αυτού του περιβόητου ταξιδιού στο Λονδίνο. Ο Καραμαλής έφυγε, όχι, δεν έφυγε αμέσως μετά τη δολοφονία, αλλά όμως υπάρχει ένα περιστατικό που επιβεβαιώνει, και αυτός βεβαιώθηκε, ότι δεν ήταν πλέον επιθυμητός. Όταν έγιναν οι εκλογές του 1963, θα θυμάστε ότι η Ένωση Κέντρου ήρθε με πρωτοκόμμα, δεν είχε όμως την απόλυτη πλειοψηφία. Η τυπική διαδικασία είναι ότι καλείς τον αρχηγό του κόμματος που πλειοψήφισε, δεν του αναθέτεις κατά ανάγκη και την εντολή, μπορεί να του αναθέσει διερευνητική, όχι εντολή σχηματισμού, και από εκεί και πέρα, αν δεν τα καταφέρει, καλείς τον επόμενο. Εκλήθηκε ο Παπανδρέους στα Ανάκτορα και εκλήθηκε και στη συνέχεια ο Καραμαλής. Ο Καραμαλής λοιπόν ζήτησε από τον Παύλο τότε, του ζήτησε να αναθέσει διερευνητική εντολή και όχι εντολή σχηματισμού κυβέρνηση, διότι αφού δεν έχει την πλειοψηφία, εάν του έδινε την εντολή σχηματισμού κυβέρνηση, κατά ανάγκη θα στηρίζεται στις ψήφους της ΕΔΑ, είτε ψήφους συμπιστοσύνης, είτε ψήφου ανοχής. Και ήταν αντίθετος. Του ζήτησε επίσης ότι αν αποφασίσει, και πριν μάλλον, αν αποφασίσει αυτό και πριν την αναθέσει την εντολή, να τον καλέσει. Ο Παύλος τότε ανέθεσε την εντολή σχηματισμού κυβέρνησης και δεν κάλεσε τον Καραμαλή να τον ενημερώσει. Να σημειώσω ότι ο Καραμαλής μετά την ήττα από τις εκλογές, το ίδιο βράδυ, είχε αποφασίσει να φύγει. Προσπάθησαν να τον μεταπίσουν, μάλιστα τον πήρε ο Κανελόπουλος νύχτα πάνω στο κεφαλάρι και περπατούσαν μια ώρα και τα λοιπά και προσπαθούσε να τον μεταπίσει, πέσαν και άλλοι, είχε μεταπιστεί να μην φύγει. Αυτό όμως που ήταν καταλυτικό και αποφασιστικό για να πάρει την τελική απόφαση ήταν η συμπεριφορά των ανακτόρων από εφαριστήριο. Κατάλαβε τότε ότι έχει τελειώσει από πλευράς τουλάχιστον των ανακτόρων και πιθανόν και των άλλων που συνδεόνταν με τα ανάκτορα κτλ. Διότι δίνοντας το δικαίωμα σχηματισμού κυβερνήσεως μαζί με τη διάλυση της Βουλής, ναι, αυτό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό, και ότι και αυτό ήταν το κυριότερο στοιχείο που ο Καραμαλής, για το οποίο ήταν εντελώς αντίθετος, ουσιαστικά πριμοδοτούσε, δηλαδή αυτή η απόφαση των ανακτόρων, να δώσει στον Παπανδρέου εντολή σχηματισμού κυβέρνησης μειοψηφίας ουσιαστικά και εντολή διάλυσης της Βουλής, πριμοδοτούσε την επανεκλογή του. Ναι. Όπως και έγινε αυτή η θριαμβευτική. Ναι, διότι σχημάτισε μία κυβέρνηση 40 ημερών με παροχές και τα λοιπά. Αλλά και εκτός και οι παροχές συνέβαλαν, αλλά το κλίμα το πολιτικό. Πιο πολύ ήταν το κλίμα το πολιτικό. Δηλαδή, από την ώρα που του δίνεις να κάνεις κυβέρνηση μειοψηφία στον Παπανδρέου και του δίνεις και τις εκλογές, στον κόσμο πια υπάρχει το κλίμα ότι ναι, είναι όλοι μαζί του. Έπειτα από 11-12 χρόνια που ήταν το κέντρο στην εξουσία, ξαναβρίσκεται. Δηλαδή σπάει αυτό το σερί των συντηρητικών. Ποια ήταν τα αίτια της κακοδαιμονίας
των κυβερνήσεων 64-65 και φτάσαμε στη 15η 64, ναι. Ναι, ποια ήταν τα αίτια της Είναι πολλά, θα έλεγα, αλλά μπορούμε λίγο έτσι να τα εντοπίσουμε. Είχα επισημάνει και προηγουμένως ότι η Ένωση Κέντρου δεν είχε μια ιδεολογική ομοιογένεια. Και το δεύτερο στοιχείο ότι είχε πολλούς αρχηγούς, πρώην και επίδοξους. Είχε πάρα πολλά πράγματα να κάνει, πάρα πολλές ρήξεις να κάνει. Όμως και εκεί υπήρξαν οι διαφορετικές απόψεις. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο γέρος, ο Γιώργος Παπανδρέου, έβαλε τον Γαρουφαλιά υπουργό Εθνικής Άμυνας και είναι ένα στοιχείο πολύ σημαντικό σε αυτή την ιστορία. Ναι, μεν ήταν προσωπικός του φίλος, αλλά οπωσδήποτε εγνώριζε ότι τα ανάκτορα έχουν μια ευαισθησία, να την πω έτσι, σε εισαγωγικά, θα το έλεγα περισσότερο, ότι πάντα ήθελαν να ελέγχουν το στρατό. Επομένως έβαλε έναν υπουργό, ο οποίος δεν θα τάραζε τα νερά. Από εκεί και πέρα όμως, πολλά άλλα πράγματα έπρεπε να γίνουν. Άλλοι θέλανε να προχωρήσουν γρήγορα σε ρήξεις, άλλοι δεν θέλανε, διότι δεν ήταν απλά μια διαχείριση της εξουσίας σε μια ομαλή περίοδο. Διότι όταν έρχεται αυτή η προοδευτική παράταξη μετά από τόσα χρόνια, όχι απλά της δεξιάς, διότι εντάξει, μιλάμε της δεξιάς στα χρόνια εκείνα με αυτά που περιγράφουμε, έπρεπε να κάνει κάποιες ρήξεις, τις οποίες δεν τολμούσαν. Είναι χαρακτηριστικό ότι η πρώτη ανταρσία που έγινε με την εκλογή Προέδρου το 1964, το 1963, ο Παπανδρέου τόλμησε, γιατί ήταν τόλμη, να προτείνει και είχε εκλεγεί πρόεδρος της Βουλής ο Τσιριμόκος. Βέβαια έγινε το έλα να δεις. Οι αντιδράσεις από τις δεξιές εφημερίδες, από την ΕΡΕ τότε και τα λοιπά ήταν έντονες. Και μέσα στο μέσα. Δεν ψηφίστηκε από όλους. Έχαμε λοιπόν με τον Τσιριμόκο είχαμε την καταψήφιση από τους συντηρητικούς της Ένωσης Κέντρου. Το 1964 αποφασίζει να κάνει τον Νόβα πρόεδρο της Βουλής. Λοιπόν, τότε 30 και πλέον βουλευτές δεν τον ψήφισαν και έριξαν ένα ψηφοδέλτιο με τη λέξη Δημοκρατίας. Μετά από λίγο καιρό φεύγει ο Μαύρος για να αναλάβει διοικητής της Εθνικής Τράπεζας, και ο οποίος δεν πήγε απλά διότι ήθελε να γίνει διοικητής της Τράπεζας, διότι είχε αρχίσει η υπονόμευση από μέσα, από τους διάφορους επίδοξους, και είχε αρχίσει πλέον ο έλεγχος και η διανομή της εξουσίας. Να μην ξεχνάμε ότι και ο γέρος της Δημοκρατίας, όπως έγινε γνωστό, ήταν γέρος. Άρα η διαδοχή του δεν θα πήγαινε μετά από πολλά χρόνια. Έτσι ο ανταγωνισμός των επιδόξων ήταν πολύ έντονος και ο οποίος... κυρίως πλέον Μητσοτάκη-Ανδρέα. Στη συνέχεια ήταν Μητσοτάκη-Ανδρέα που φτάνουμε πλέον και στην αποστασία. Και μετά για ένα χρονικό διάστημα, 1-1,5 έτους, οδεύουμε μακάρι προς την 21η Απριλίου. Δεν παίρνει κανένας χαμπάρι τίποτα. Είναι ένα ερώτημα στο οποίο η απάντηση δεν μπορεί να μας ικανοποιεί. Γιατί η απάντηση ναι. Πήραν χαμπάρι, αλλά δεν ξέραν από πού θα προέρθει. Γιατί καταγγελίες, υποψίες, πολλές και δημόσια. Όχι στο ψουψού, για δημόσια. Όμως είχε δύο πράγματα μπορούμε να επισημάνουμε. Το πρώτο είναι ότι ούτε η κυβερνήση Καραμαλή, ούτε και η βραχύβια κυβέρνηση του Παπανδρέου μπόρεσε να σπάσει τα στεγανά και να μπει στον πυρήνα των συνωμοτών. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ανατριχιαστικό, αλλά έτσι είναι.
Το 1958, αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού είναι ο στρατηγός Νικολόπουλος, ο οποίος καλεί σε σύσκεψη τους αντιστρατήγους και του λέει ότι κάποια συνωμοσία γίνεται στο στρατό από νέους αξιωματικούς και τους ονομάζει Παπαδόπουλο, Μακαρέζο, Λαλά. Αυτοί λένε δεν νομίζω, δεν υπάρχει τίποτα. Καλή δεύτερη σύσκεψη και λέει προχωρούν. Τίποτα. Και ζήτησε να πάρουν μέτρο. Δεν χρειάζεται, διότι δεν συμβαίνει τίποτα. Και αναγκάζεται να παραιτηθεί. Ο διάδοχος του, ο Καρδαμάκης νομίζω, τους προάγει αυτούς τους τρεις και τους βάζει σε θέση κλειδιά. Λοιπόν, γεγονότα αυτά δεν είναι υποψίες. Υπάρχει και ένα άλλο γεγονός, ότι γίνεται διοικητής της ΔΕΗ επί Χούντες ο Καρδαμάκης. Βέβαια, είναι το αντάλλαγμα. Αν κανείς έχει να το ψάξει λιγάκι, θα δει ότι σε όλες αυτά που λέω κλειδιά ή σταθμούς της συνωμοσίας, θα δει πρόσωπα τα οποία από το ένα πάνε στο άλλο. Η περίπτωση Ασπίδα, που είναι επίσης χαρακτηριστική. Στην περίπτωση Ασπίδα, σαφώς έπαιξαν ρόλο οι χουντικοί με το Γρίβα στην Κύπρο, από όπου ξεκίνησε. Ο Γρίβας με την αφέλειά του έπαιξε το παιχνίδι κάποιον εκεί που θα τους βρούμε μετά να στελεχώνουν κυβέρνηση και τα λοιπά αξιωματικών, και ο Κωνσταντίνος άπειρος και αφελής έπεσε στην παγίδα αυτόν που του στήσανε, και έπεσε στην παγίδα. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Μπίτσιος, ο οποίος ήταν και διευθυντής του πολιτικού γραφείου, ο διπλωμάτης και υπουργός εξωτερικών, σοβαρός άνθρωπος, δεν υπάρχει αμφιβολία, και εξαιρετικός διπλωμάτης, όταν του ζήτησε ο Κωνσταντίνος να του κάνει μια έκθεση για τον Ασπίδα, του έκανε μια έκθεση, είπε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα και δεν έχει καμία απολύτως ευθύνη, δεν έχει καμία απολύτως συμμετοχή ο Ανδρέας Παπανδρέου, απλά είναι μια αστεία ιστορία. Όμως πιστεύω ότι είναι μια σημαντική φάση αυτής της ιστορίας που συζητάμε, διότι πέφτοντας σε αυτή την παγίδα ο Κωνσταντίνος αρνήθηκε, όπως θυμάστε, να δώσει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας στο Γιώργο Παπανδρέου, και η θριαλίδα που διέριξε τις σχέσεις Παπανδρέου και Αναχτώρων και έφερε την αποστασία ήταν οι επιστολές, οι οποίες πραγματικά ήταν απαράδεκτες. Ναι, ήταν σε ηταμό ύφος. Σε ηταμό ύφος. Δεν μπορεί να λες στον Πρωθυπουργό, μάλιστα του 54%, ότι κάτω από τα μάτια σου, κάτω από τη στέγη σου στην ΚΙΠ εξυφάνθηκε στη συνωμοσία για να ανατρέψει το καθεστώς της χώρας. Και βλέπουμε εδώ το παρασκήνιο, το σημαντικό, ότι πλέον και ο ίδιος πια ομολογεί το τελευταίο καιρό ότι μία από τις γραφίδες αυτών των επιστολών ήταν και του Κόκα της Ελευθερίας, μαζί με τον Χοϊδά, τότε διευθυντή του πολιτικού γραφείου, και βεβαίως ξέρουμε ότι τότε η Ελευθερία με το Μητσοτάκη είχε βασικό στόχο τον Ανδρέα Παπανδρέου, διότι ο Μητσοτάκης, ο οποίος είναι ένας ικανός πολιτικός, αναμφισβήτητα, ας πούμε, είναι αυτό που οι Άγγλοι θα λέγανε statesman, ικανός πολιτικός, με οποία είχε την ατυχία να βγει μπροστά του Ανδρέας Παπανδρέου. Και βεβαίως αυτά όλα συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί αυτό το κλίμα, ας πούμε, με την αποστασία. Πατριωτικό αντιδικτατορικό κίνημα. Ιδρυτής ο Ανδρέας Παπανδρέου. Είστε από τους πρώτους που οργανώνεστε εν Ελλάδη. Ναι. Πώς, πότε? Σχεδόν από την αρχή. Ο βασικός μου ρόλος ήταν η τροφοδοσία, θα λέγαμε, με πληροφόρηση. Η πληροφόρηση που μπορούσε
να έχει αυτή η αντιστασιακή οργάνωση και τα στελέχη της για να αξιοποιήσουν για την αντίσταση που είχαν οργανώσει εναντίον της Χούντας έξω, η πληροφόρηση μπορούσε να προέρθει μόνο από εμάς, ορισμένους δημοσιογράφους, οι οποίοι μπορούσαμε να έχουμε πληροφορίες που οποίες δεν μπορούσαμε να δημοσιεύσουμε κατά άλλον τρόπο. Βέβαια, η δική μου σύλληψη και η κράτηση στο ΕΑΤΕΣΑ και στον Κορυδαλό δεν αφορούσε μόνον αυτό. Αφορούσε για την υπόθεση Λαμπράκη. Και δεν είναι τυχαίο, βέβαια, δεν είναι τυχαίο ότι η σύλληψή μου συνέπεσε με τη σύλληψη του Σαρτζετάκη. Γιατί η σύλληψη και η φυλάκη του Σαρτζετάκη που βρεθήκαμε για καιρό μαζί στον Κορυδαλό δεν οφείλεται στην αντιστασιακή δράση του Σαρτζετάκη, ο οποίος ήταν ένας δικαστής, ο οποίος έκανε απλά τη δουλειά του όπως την έκανε και το 1963. Νομίζω ότι ήταν μια εκδίκηση από το παρελθόν και είναι μια ακόμη επιβεβαίωση ότι η Χούντα βρισκόταν πίσω από όλη αυτή την ιστορία της δολοφονίας του Λαμπράκη. Η δίκη των βομβιστών έληξε ως γνωστόν με τα ενδελεχή εκδίκαση της υποθέσεως και οι δράστες των δυναμητιστικών ενεργειών καταδικάστησαν τόσο από τη δικαιοσύνη όσο και από ολόκληρο. Κήρυξη δικτατορίας, διωγμός του Ανδρέα, ίδρυση του ΠΑΚ, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι αυτά τα γεγονότα αποκόπτουν πλέον τον Ανδρέα Παπανδρέου από το χώρο της Ένωσης Κέντρου, τον καθιστούν περισσότερο ριζοσπάστη και προχωρά στην ίδρυση του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού κινήματος πλέον και όχι κόμματος. Νομίζω ναι, αλλά βασικά είχα την τύχη να συναντηθώ με τον Ανδρέα Παπανδρέου το ίδιο βράδυ που γύρισε στην Ελλάδα. Είχε κάνει ένα μικρό κλειστό γεύμα στο ξενοδοχείο Καστρί δίπλα στο σπίτι που έμενε και συζητήσαμε και συζήτησε για τις επόμενες μέρες. Όταν γύρισε εδώ υπήρξε πρόταση και πίεση, από τα κατάλοιπα της Ένωσης Κέντρου τότε, προκειμένου να αναλάβει την ηγεσία της Ένωσης Κέντρου. Είχε πολύ προβληματιστεί και ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε την άποψη, που εγώ είχα απόλυτα συμφωνήσει, ότι μπαίνουμε σε μια νέα πλέον περίοδο, η οποία δεν μπορεί να έχει καμία σχέση με το παρελθόν και δεν μπορούσε να έχει. Επομένως θα έπρεπε να εμφανίσει κάτι εντελώς νέο και το νέο αυτό δεν μπορούσε να πείσει εάν κουβαλούσε μέσα τα βαρύδια του παρελθόντος. Και πολύ περισσότερο όταν πολλά από αυτά τα στελέχη είχαν ήδη και ηλικιακά εξαντλήσει το ρόλο τους πέραν των άλλων. Έτσι αποφάσισε να κάνει κάτι εντελώς νέο, το οποίο και θα ήταν όχι μόνο νέο σε πρόσωπα, αλλά εντελώς νέο στην πολιτική. Έχοντας και την εμπειρία από την Ένωση Κέντρου που περιγράψαμε νωρίτερα, αυτές οι διάφορες συντηρητικές προοδευτικές τάσεις που συγκρούονταν και δεν αφήσαν τη μία να λειτουργήσει, είτε τη μία είτε την άλλη, θέλησε να κάνει ένα ακόμα περισσότερο ομοιογενές με στόχο τις αλλαγές που είχε στο μυαλό του να κάνει. Αυτές τις ριζικές αλλαγές. Είχε ένα όραμα και το όραμα αυτό δεν μπορούσε να το πραγματοποιήσει παρά μόνο μόνος του, με την έννοια δηλαδή ότι θα είχε επιλέξει στελέχη τα οποία θα μπορούσαν να υιοθετήσουν και να στηρίξουν και να συναγωνιστούν με το όραμά του. Το όραμά του ήταν είχε δύο στόχους. Το πρώτο ήταν να απαλλάξει, να βγάλει, θα λέγα, τον ελληνικό λαό από κάποια δεσμά
τα οποία πολιτικά δεσμά, που δεν τον αφήναν να εκφραστεί και να ψηφίσει ελεύθερα. Διότι αυτό είναι γεγονός. Το είχαμε ζήσει, το έχω ζήσει και έτσι είναι. Το δεύτερο είναι ότι έπρεπε να έρθει σε ρήξη με αυτό που αποκάλεσα από την πρώτη στιγμή κατεστημένο. Κατεστημένο σε όλους τους τομείς, τον οικονομικό, το πολιτικό, το στρατιωτικό, το παρακρατικό. Αυτό ήταν το όραμα του. Και γι' αυτό προχώρησε στο να δημιουργήσει τη δική του, το δικό του κίνημα, με αποκλεισμούς όλων εκείνων που λόγω του τρόπου, λόγω της ιδεολογίας, της νοοτροπίας που είχαν στο παρελθόν, θα ήταν αντίθετοι ή θα μπορούσαν να το στηρίξουν. Ο Ανδρέας Παπανδρέου σας εμπιστεύτηκε επί μία δεκαετία να εκπροσωπείτε τη χώρα και το κόμμα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Κοίτα, πριν με εμπιστευτεί και μου εμπιστεύτηκε την ΕΡΤ. Μου εμπιστεύτηκε την ΕΡΤ, μου είχε ζητήσει να μετάσχω τις εκλογές, εγώ αρνήθηκα άλλωστε να διευκρινίσω εδώ, παρά το ότι έκανα ό,τι μπορούσα στα χρόνια της δικτατορίας με την πληροφόρηση. Όταν όμως έγινε το ΠΑΣΟΚ δεν μετήχα, διότι θεώρησα ότι οι δημοσιογράφοι δεν μπορούν να ανήκουν οργανικά, και το πίστευα και το πιστεύω, οργανικά στα κόμματα, μπορεί να πιστεύουν κάπου, αλλά δεν μπορεί να μετέχουν οργανικά σε κάποιο κόμμα, τουλάχιστον να έχουν μια σχετική ανεξαρτησία. Αλλά το 81 είχα αρνηθεί. Το 81 όταν έγινε εκλογές με πήρε τηλέφωνο και μου λέει τώρα δεν θα μου αρνηθείς, θα πάω στην ΕΡΤ. Πήγα στην ΕΡΤ. Όταν εκεί υπήρξαν διάφορα προβλήματα και αναγκάστηκα να παραιτηθώ, μου πρότεινε το Ευρωκοινοβούλιο. Και πήγα το 1984, πήγα στο Ευρωκοινοβούλιο που έμεινα μέχρι το 1993. Αν δεχτούμε ότι υπάρχει έστω στη φαντασία μας ένα ευρωπαϊκό οικοδόμημα, υπάρχει ένα πετραδάκι που να λέει εκεί Ρωμαίος? Ότι... Νομίζω, ναι, τολμώ να πω, γι' αυτό και είχε κυκλοφορήσει τότε και από το Ευρωκοινοβούλιο ένα αναμνηστικό, ένα φάκελο αναμνηστικός φάκελος με τη φωτογραφία και τα γραμματόσημα κτλ. Υπήρξε η μεγάλη συμβολή είναι τότε στα θέματα της διεθνούς διάσκεψης για το Ελσίνκι και τη διάσκεψη των μέσων. Εγώ είχα ασχοληθεί πάρα πολύ με τα θέματα της ευρωπαϊκής ασφάλειας και την προώθηση της ιδέας του να δημιουργηθεί, να απογαλακτιστεί η ευρωπαϊκή ασφάλεια από τον ΝΑΤΟ και από τους Αμερικανούς. Εντάξει, για ένα όραμα ήταν, δεν πολύ προχώρησε. Πάντως θεωρώ ότι ήταν μια σημαντική συμβολή και υπάρχουν τα κείμενα τα οποία αποτελούν και αναφορά σε πάρα πολλά συζητήσεις που γίνονται πάνω σε αυτό το θέμα. Η επιλογή του Κώστα Σιμίτη από την κοινοβουλευτική ομάδα ήταν περίπου μονόδρομος, εφόσον το ΠΑΣΟΚ ήθελε να διατηρήσει την εξουσία? Νομίζω ναι. Βρεθήκαμε δηλαδή το 1996 που ήρθε η ώρα του Σιμίτη. Δεν είχαμε πολλά πράγματα να αντιμετωπίσουμε, πολλά θέματα να αντιμετωπίσουμε θεσμικά σε σχέση με τη δημοκρατία, σε σχέση με το ρόλο του στρατού, σε σχέση με το ρόλο των Αμερικάνων, των άλλων, όχι ότι πάβουν να παίζουν το ρόλο τους, αλλά πάβουν να παίζουν το ρόλο τους εσωτερικά, τουλάχιστον τόσο έντονα όσο παλαιότερα. Απόκτησε μια σχετική ανεξαρτησία η χώρα από τον ξένο παράγοντα. Επομένως ήταν η φάση που η χώρα, κατά συνέπεια και το ΠΑΣΟΚ, χρειαζόταν μια πιο ήπια διακυβέρνηση. Και γι' αυτό πιστεύω ότι ήταν ο Σιμίτης ο καταλληλότερος για αυτή την ήπια διακυβέρνηση. Και το λέω ήπια, χωρίς εξάρσεις και χωρίς ρήξεις στο πουθενά. Διατελέσατε Υπουργός Δημόσιας Τάξης σχετικά μικρό χρονικό διάστημα πριν εξαρθρωθεί στο βαθμό που εξαρθρώθηκε η τρομοκρατία στη χώρα μας. Επί της δικής σας θητείας είχε προχωρήσει τελικά η έρευνα? Στοιχεία και αρκετά συγκεκριμένα για την τρομοκρατία και με πρόσωπα
και γεγονότα υπήρχαν. Αυτό που δεν υπήρχε, τουλάχιστον όσο και αν προσπαθήσαμε, και με τη συνεργασία τότε των Αμερικανών και των Άγγλων, γιατί σε αυτά επιβάλλεται μια συνεργασία, κάτι περισσότερο ξέρουν από εμάς, επομένως μπορούσαν να βοηθήσουν. Αυτό που δεν υπήρχε τότε είναι τα αποδεικτικά στοιχεία. Και σε πολλές συσκέψεις και με τον Πρωθυπουργό και με όλους μας είχαμε κρίνει ότι θα ήταν μεγάλο λάθος να παραπέμψουμε σε κάποια δίκη, κάποιους, και να απαλλαγούν. Πρώτον, θα χάναμε το πλεονέκτημα, αν θέλετε, της παρακολούθησης ή της. Και δεύτερον, ότι θα γινόταν μεγάλη ζημιά. Αυτός ήταν στοιχεία συγκεκριμένα που να θεμελιώνουν. Εσείς ξέρετε καλά από να θεμελιώνουν. Να δέσουν. Ναι, την κατηγορία της. Μία έστω, μία, δύο, τρεις περιπτώσεις ή ένα, δύο, τρία πρόσωπα δεν υπήρχε. Και προσωπικά πιστεύω ότι εάν δεν είχε γίνει και αυτό το ατύχημα, το πούμε, με τη βόμβα στον Πειραιά, δεν ξέρω πόσο εύκολα θα μπορούσαν να βρεθούν. Ξέρετε, δεν είναι η πρώτη φορά και δεν συνέβη μόνο στην Ελλάδα και συνέβη ακόμη και στη Γερμανία, από όσα είχαμε μελετήσει και στην Ιταλία, η εξάρθρωση των τρομοκρατικών οργανώσεων και σε αυτές τις χώρες που χρόνια λειτουργούσαν με αστυνομίες πολύ καλύτερα οργανωμένες από εμάς. Δεν νομίζω να συγκρινόμαστε με τη γερμανική. Όμως πέρασαν χρόνια. Πάλι με από τυχαία γεγονότα άρχισε να ξυλώνεται το κουβάρι και να μπορούν να φτάσουν να βρουν στοιχεία. Δηλαδή το ξύλωμα ήταν η αρχή. Τον αρχής να το ξυλώνεις, κάπου μετά θα φτάσει. Αυτή ήταν. Δηλαδή μερικά από τα πρόσωπα τα οποία δικάστηκαν και καταδικάστηκαν ήταν εντοπισμένα. Ήταν εντοπισμένα. Απλά δεν μπορούσαν, δεν άφηναν κάτι που να μπορούσε να το... Υπάρχει βέβαια ένα κενό το οποίο απασχολεί τους πάντες, ότι μπορεί η 17 Νοέμβρη να ήταν ενός ανδρός σύλληψη, δηλαδή είναι ο Γιωτόπουλος μόνο από την πρώτη γενιά ή πρέπει να υπήρχε κάποια ομάδα έστω στην Αλοδαπή. Από την πρώτη γενιά δεν μπορεί να ήταν ένας. Δεν μπορεί να ήταν μόνο. Και άλλωστε αλλιώς ξεκίνησε και αλλιώς προχώρησε. Τα πρώτα χρόνια κατά κάποιον τρόπο υπήρχε το κλίμα, η ατιμωρησία πολλών κουντικών, όλα αυτά. Στη συνέχεια μεταξελίχθηκε ίσως ενός προσώπου και τα λοιπά, αλλά στην αρχή τουλάχιστον οι εκτιμήσεις είναι ότι ήταν κάτι περισσότερο. Εκεί όμως παραμένει το κενό, έτσι. Κοίταξτε, κενά θα παραμένουν. Παραμένουν. Υπάρχουν κενά, τα οποία όμως νομίζω ότι ιστορικό ενδιαφέρον πλέον έχουν, διότι δεν νομίζω ότι υπάρχουν άτομα τα οποία κατά τον ΑΒ τρόπο μπορεί να συνέπραξαν και σήμερα να μην τους ξέρουμε και τα οποία πρόκειται να τα ξαναδούμε ποτέ εν δράση.